Σε ένα από τα πλέον ενδιαφέροντα παιχνίδια της πέμπτης αγωνιστικής, ο Παναθηναϊκός επιβλήθηκε το Αμαρουσίου 79-68 και εξακολουθεί να μοιράζεται με τον Πανελλήνιο την πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα στο πρωτάθλημα της Α1 κατηγορίας στο μπάσκετ. Οι γηπεδούχοι που αγωνίστηκαν με υπηρεσιακό προπονητή τον Νίκο Λινάρδο και έχοντας στην κερκίδα τον νέο του τεχνικό Σούλη Μαρκόπουλο μπήκαν δυνατά στο παρκέ του Αγίου Θωμά, προηγήθηκαν μέχρι και 16 πόντους διαφορά, έχοντας τον έλεγχο σε όλο το πρώτο μέρος. Όμως ο Παναθηναϊκός επέβαλε το δικό του νόμο στην επανάληψη. Το ημίχρονο έληξε 40-36 υπέρ του Αμαρουσίου, ωστόσο από το ξεκίνημα του δεύτερου μέρους και έπειτα ο πρωταγωνιστικός ρόλος του αγώνα πέρασε στα χέρια των φιλοξενούμενων, οι οποίοι βελτιώθηκαν σε άμυνα και επίθεση. Στο 24 ο Παναθηναϊκός πέρασε για πρώτη φορά μπροστά στο σκορ με 44-43 και έκτοτε δεν έχασε ποτέ τον έλεγχο του αγώνα. Από τα υπόλοιπα παιχνίδια της αγωνιστικής ξεχωρίζει η εκτός έδρας νίκη του Πανιωνίου υπό του Άρη, η δύσκολη επικράτηση του Ολυμπιακού στη Λάρισα επί της Ολύμπιας, η νέα ήττα του ΠΑΟΚ στη Ρόδα από τον Κολοσσό, ενώ δεν θα μπορούσε να περάσει ασχολίαστη η πέμπτη συνεχόμενη νίκη του Πανελληνίου, αυτή τη φορά επί της Ολυμπιάδας στην Πάτρα.